Επίσης, διαδικτυακός φίλος και πλέον και πραγματικός είναι ο Μιλτιάδης Ντόβας, ο οποίος μας έρχεται από τα Γιάννενα. Είναι πολυβραβευμένος ποιητής και στην Ελλάδα και πλέον και στο εξωτερικό. Νομίζω ότι διάβασα κάπου 3.500 βραβεύσεις. Χίλιες με 1.200 μόνο βραβεύσεις. Όχι το πράγμα. Εγώ θα πω κάθε πείμα έτσι και πραγματικά, επειδή τα μεταφράζω, γίνεται όλο και πιο δύσκολο. Ναι, έχω μια ιδιαίτερη σχέση δίκη με την Δημήτρη. Και θα ήθελα να την ευχαριστήσω για την τιμητική πρόσκληση και να την χαρώ παράλληλα για αυτή τη δράση. Γιατί η τιμή είναι δικιά μας. Η πρωτοβουλία ήταν πρωτοβουλία ψυχής. Και αυτό πρέπει να το αντιλαμβανόμαστε όλοι εδώ πέρα και το αντιλαμβανόμαστε. Το ποίημα που θα σας διαβάσω έχει τον τίτλο «Άρωμα έρωτα». Θα δημοσιευθεί στο ΟΠΑ, στο 4ο Οκτωβρίου. Άρωμα έρωτα. Με άρωμα έρωτα θωρώ την πλάση. Αστρικού το σημάδι το βέλιο. Γεννήθηκε το φως στη σκοτεινιά. Στα μάτια τα ευγενικά που ορίζουν την ψυχή μου. Χαμόγελο κρασί που αντιμιλά. Σημείωμα από τα πέρατα του νου τα προσπερίτη. Πέτρινη τη ζωή στη θυμόνια, σταλώνει το μαρμάρινο που ο έρωτας πλανιέται. Πλανιέται με το θάνατο μαζί, μα πρόσεκε η θρησκεία, νικά αχαιρουσία. Απόλυτο το βλέμμα του Θεού, με γήινα ρινίσματα, απάσπιλο ταξίδι. Απέναντι από το φως η αστραπή, δυνάμεις τεκατόνταχου που θα με επιζητούσε. Δεύτερες μαγικές διαδρομές, ακολουθία ονειρική των 12 φεντάδων. 40 κάστρα αγαναντεύω από την πηγή, τη στίγα την πανίερη που οι αθάνατοι αγγίζουν. Ψυχρότητα σημάδι στη σιγή, που απέρει τη μορφή της γης, στέλνει στην αδρομένα. Σημείο ματωμένο, μαγικό, η λίμνη των επάρσεων με το ψυχό ταλάθι. Απόδειπνο ερώτων και κλαγιές σε μάχες της υποταγής για τις κλειμμένες νότες. Κέρνη του αγέρα η ποινή, εκείνο που τα νίποτα και τα άλλα κατέχει. Κατέχει τον ομιόν τη μητιά και τη μεριά που κύκονες στον Οδυσσέα αφήσαν. Ταξίδι με θυμία μου απ' τη γη. Στον ποιητάδο τάσπυλο φωτιώντα χονταρίκι. Βέβαιλες οι σκιές των ουρανών, σαν τ' άστρα ένα απόγευμα, πέφτουν σωγής πηγάδι. Πηγάδι ονειρεμένο, μαγικό, σημείο της Ανάστασης που τις ευχές ορίζει. Λάμψεις 7 χρωμάτων μου μιλούν, μια ήριδα αγέροχη σε παρελθόντα χρόνο. Χρόνο που είναι άχρονος, μοναδικός, απόλυτος αθάνατος, και με ψυχή ολοδάκρυ. Κρύφτηκε η ψυχή της στη μιλιά. Κρύφτηκε το σημείωμα που αγάπη το παλιά. Στην 7η γεννήτρα προσευχή, αντίλαλο στα λόγια του, σιωπές που καίνε, ύμνος μα και παράκληση στο φόβο, ήθε τον άσπρο τα άρρητα να γιάσουν γης το χάδι. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας παρακαλέσω να κάνετε την απαγγελία της αγγλικής μετάφρασης. Perfume of love. With the fragrance of Eros, I see this creation. The sign of the star, the sacrilegious sign. The light was born in the darkness, in the polite eyes that defined my soul. A smile, a wine, that talks back, a note from the far reaches of the mind, of the mind of the evening star. Life's stony haystack, in the threshing floor, in the marble grove where love lingers. She lingers around the dead, but in front of her shadow she conquers a heresia. God's gaze is absolute,
with earthly splinters of untarnished journey. Opposite the light, the lightning powers of the centurion who was seeking for a miracle, secondary magical paths, dreamy followers of the 12 masters. 40 castles I gaze upon from the fountain, the Styx, the heavenly Styx, which immortals are touching. A sign of coldness in the silence that the unadorned form of the earth sends to Andromeda. For walk under the stars I'll go forth, a lonely sleep's courage and charm, a bleeding point, a magical point. The lake of arrogance with the soul's mistakes, the prayers of lovers and wailing, in battles of surrender with the sad notes. Waxing the fist of the wind on the one who the unspoken and the unheard holds, possesses the dreams of the willow, of the myrt that the Sicyonians left to Odysseus. Journey with incense from the earth to the immaculate fires of the poet's domicile. Sacrilegious, the shadows of the heavens, like the stars that fall in afternoon in the well of wrath. A dreamy, magical one, a point of resurrection that defines the wishes. Sparkles of seven colors speak to me. A proud iris of the past, a time that is timeless and unique, absolute, immortal, and with a soul full of tears. Her soul was hidden in the speech. Hidden was the note that is called love. In the seventh, regenerating prayers echo her words. Her words silences, burn. A hymn of plea to the light. May the stars of the sacred sanctity the earth's caress.